Γεια, Τόνις εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft και θα σας δείξουμε σήμερα πώς να φτιάχνουμε αυτό εδώ το κανόνι. Είναι πολύ εύκολο, δηλαδή βάζετε το level εδώ, το πάτε κάτω και αυτά, επειδή τώρα δεν θέλω να το κάνω, και αυτά πάνε κάτω, μετά αυτό το τελευταίο και αυτό πετάγεται. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ και ναι, και βάζω, αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε πρώτον τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι slime block, πιστόνι, redstone, ανεμεδονιστής redstone, οψιδιανός, πέτρινη πλάκα και κουβάς με νερό. Ωραία. Και πάμε να δούμε πώς φτιάχνεται. Λοιπόν, πρώτα θα πάρουμε τον οψιδιανό. Θα βάλουμε 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία, αυτό. Και αφήνουμε ένα κενό και βάζουμε 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Από ποια μεριά θέλει να κοιτάει το κανόνι μας? Εγώ θέλω να κοιτάω από αυτή. Εσείς μπορεί να θέλετε να κοιτάτε από αυτή. Ωραία. Βάζουμε εδώ και βάζουμε 1, 2, 3, 4, 5. Όχι. Ναι. Δηλαδή 3. Να είναι 3 ψηλό. Ωραία. Αυτό. Εδώ σπάμε αυτό. Σπάμε το χώμα. Σπάμε αυτά τα χώματα, αλλά όχι άλλο. Βάζουμε οψιδιανό και είναι αυτό εδώ. Ωραία. Από εδώ βάζουμε έναν οψιδιανό, έτσι. Ωραία. Μετά βάζουμε εδώ redstone, μέχρι εδώ, και εδώ βάζουμε ανετοιμαστής και αυτό και αυτό και εδώ πάλι redstone. Αυτά τα πάμε στο 3 πίσω, στο 3 πίσω, όλα. Ωραία. Και εδώ βάζουμε πέτρινη πλάκα και εδώ water bucket, κουβάς με νερό. Και ωραία, το κανόνι μας είναι σχεδόν έτοιμο. Το μόνο που ξέχασα να βάλω στο ίδιο του. Εδώ είναι το μοχλός. Ωραία. Και μοχλός. Τον βάζουμε εδώ, όχι εδώ, εδώ. Και πάμε να δούμε πρώτον αν λειτουργεί. Λειτουργεί. Ωραία. Τώρα πάλι TNT, το ξέχασα. TNT. Θα βάλουμε εδώ, αυτό. Ωραία. Και πάμε αυτό το μοχλό, έτσι, και θα δείτε τι θα γίνει. Όπως βλέπετε πετάχτηκε και έσκασε εκεί. Και για να το ξανακάνουμε, σβήνουμε αυτό, περιμένουμε να σβήσουν και τα άλλα. Βάζουμε εδώ πάλι. Πάλι. Ξανακάνουμε. Ναι. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και μία εγγραφή κάτω στο κανάλι. Και γεια σας.